Πρέπει, μάλλον επιδιώκουν μέσα από αυτό το κουτί να μας κάνουν να πιστέψουμε. Εναπόκειται λοιπόν στο δικό μας IQ, στη δικιά μας ευφυΐα ή στη δικιά μας βλακεία, να διακρίνουμε και να διαχωρίσουμε την ήρα από το στάκι, τα πρόβατα από τα ερήφια, όπως θέλετε πέστε το, και να δούμε ποια είναι πραγματικά, αντικειμενικά, και είναι αλήθειες και ποια είναι ψέματα. Όταν ακούς για παράδειγμα από τον Βενιζέλο, τον επί 22 χρόνια κυβερνητικό πρωτοκλασσάτο στέλεχος των κυβερνήσεων του Πασόκ, τον άνθρωπο που κατέθεσε, έφερε στη Βουλή και ψηφίστηκαν νόμοι με δικές του εισηγήσεις οι οποίοι μας έχουν κατακριουργήσει, τον άνθρωπο μέχρι πριν από λίγες εβδομάδες έβγαινε στη Βουλή και οριόταν υπέρ των δανειστών μας, ότι θα πρέπει να κάνουμε πειθαρχία. Τον άνθρωπο που δεν άκουγε, έκλεινε τα αυτιά στα κοινωνικά δράματα που εξελίσσονταν και εξελίσσονται, να σου λέει η προοπτική που σας δίνω εγώ μετά τις εκλογές είναι 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα, και μιλάει για ανάπτυξη, μιλάει για θέσεις εργασίας. Γιατί ρε φίλε δεν τα έκανες μέχρι τώρα όλα αυτά? Μέχρι χθες ποιος ήταν στην κυβέρνηση? Εγώ? Εσύ ήσουνα. Και φυσικά τώρα πλέον όλοι αποτάσσονται το σατανά. Ποιον Τσοχατζόπουλο? Βγαίνει ο Πάγκαλος σήμερα και λέει εγώ ποτέ δεν το γούσταρα, λέει τον Άκη. Βγαίνει ο Βενιζέλος και λέει εντάξει, είμαστε στην ίδια εκλογική περιφέρεια, τι να πω τώρα, εγώ δεν είμαι στο Πασόκ ο Άκης. Ο άνθρωπος, ο παρολίγων αρχηγός του Πασόκ και παρολίγων πρωθυπουργός της χώρας. Ξέρετε, έκανα μια μικρή έρευνα για τις ρίζες και την πορεία του κυρίου Τσοχατζόπουλου, τον οποίο, προσέξτε, ως άνθρωπο κοινωνικό τον πήγαινα. Έτυχε να τον γνωρίσω αρκετές φορές, να συζητήσω μαζί του. Ένας ευγενικός άνθρωπος, ένας ευγενής, μια ευγενική φυσιογνωμία που σε κέρδιζε από τον τρόπο της συμπεριφοράς του γενικότερα. Πλην όμως ο κύριος αυτός ήταν ένας παπατζής εξαπανέκαθεν που λέμε. Γνώρισα συμφοιτητές του στην Αυστρία, εκεί σπούδασε, οι οποίοι γνώριζαν από τότε το ποιόν του. Αυτά όλα δεν τα βλέπε το Πασόκ? Δεν τα ήξερε? Δεν ήξερε, δεν ρώταγε? Και όχι μόνο τον έβαλε στη τάξη του, αλλά τον έβαλε και πρώτο βιολί του μαέστρου, του σχολεμένου του Ανδρέα. Πρώτο βιολί στην αυλή του, στο κυβερνητικό συμβούλιο. Iron Maid τον έλεγε ο Χάρη Κλίν και είχε δίκιο. Και συνεχεία παρολίγων πρωθυπουργός. Και έρχεται λοιπόν σήμερα ο κύριος Βενιζέλος να πει δεν είχαμε καμιά σχέση, δεν είναι Πασόκ ο εν λόγω κύριος. Ο Τσουκάτος και ο Μαντέλης καλά τώρα, υπήρχαν και οι άλλοι από τη γαλάζια πλευρά, δεν ήταν μόνο δικοί μας. Ακούστε δικαιολογίες και τα λένε αυτά μέσα από την τηλεόραση. Γι' αυτό είπα προηγουμένως, ήθελα να τις πάσω. Και έλεγε μάλιστα ότι όχι, δεν θα περικοπούν μισθοί και συντάξεις, αλλά θα δούμε πώς θα το διαμορφώσουμε. Και εκείνη τη στιγμή ήχησαν στα αυτιά μου το λεφτά υπάρχουν του Γεωργάκη, τον οποίο πήγε να δικαιολογήσει μάλιστα. Και λέω, ο ένας με ψέματα μας υφάρπαξε την ψήφο μας, την ψήφο του ελληνικού λαού, όχι τη δική μου, γενικότερα της πλειοψηφίας δηλαδή, και μας κάθισε γκιουλέκα στο κεφάλι μας για 2,5 καταστροφικά χρόνια, και έχεις τον άλλον φρέσκο, χθεσινό, να σου λέει μετά τις εκλογές θα κάνουμε πράγματα. Από την άλλη δεν θέλω να πω κάτι καλύτερο για τη Νέα Δημοκρατία, για τους μνημονιακούς γενικότερα, οι οποίοι προσυπέγραψαν αυτά που προσυπέγραψαν. Θέλω να πω όμως κάτι. Κυρία μου, είναι γλυκιά η εξουσία. Η εξουσία φαίνεται ότι είναι γλυκιά. Είδαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα να διαμαρτύρονται το σύνολο των κοινοβουλευτικών
για τον ψυχικό πόλεμο που υφίστανται, για τους προπυλακισμούς, για τις διώξεις από τους πολίτες, διαμαρτύρονται ότι εμείς δεν φταίμε σε τίποτα, ότι δεν μπορούμε να πάμε να πιούμε ένα καφέ με τις οικογένειές μας, κλειδωνόμαστε στα σπίτια μας. Και βλέπεις το 99% όλων αυτών που έλεγαν ότι είναι ψυχοφθόρα η ιδιότητά μας ως κοινοβουλευτικού κτλ. Να είναι και πάλι στα ψηφοδέλτια και να κάνουν αγώνα να επανεκλεγούν. Ρε γαμώτο, εγώ ξέρω κάτι. Όταν κάτι μου ξεσκίζει την ψυχή, όταν με βιάζει ψυχολογικά, όταν απειλεί την οικογένειά μου, ξέρετε τι λέω? Άρα απέτυχα ή άρα δεν μπορώ να κάνω περισσότερα πράγματα. Γιατί να κάθομαι να εφίσταμαι όλες αυτές τις απάνθρωπες, αν θέλετε, καταστάσεις? Κάνω στην πάντα και μπαίνουν οι άλλοι. Άρα υπάρχει κάτι. Είναι μια γλύκα. Είναι μια, δεν το λέω τώρα, θα βγω ακατάλληλος. Έτσι μια, πώς το λένε, είναι μια σέλτρα, είναι μια, κάτι σαγηνευτικό. Δηλαδή ενώ υφίστασε όλα αυτά, εσύ εκεί, το γουστάρεις. Εξουσία, κυρία μου, λάγνα. Παρ' όλα αυτά ακούμε και από το ίδιο κουτί για σκάνδαλα. Μα τα σκάνδαλα τώρα τα θυμήθηκαν. Τώρα θυμούνται βέβαια σκάνδαλα της Νέας Δημοκρατίας την περίοδο 2004-2009. Τώρα. Οι άλλοι θυμούνται σκάνδαλα, ξέρω εγώ. Μα όλοι θυμούνται σκάνδαλα. Γιατί όμως βγάζουν τώρα σκάνδαλα? Αφενός για να ρίξει ο ένας τον άλλον τη λάσπη του, ή αν θέλετε να υπενθυμίσει τα καμώματά του. Αλήθειες λένε οι άνθρωποι. Λένε οι μεν τους δε κλέφτες. Κλέφτες κι μεν, κλέφτες κι δε. Άρα αλήθειες λένε οι άνθρωποι. Πιο κλέφτες βέβαια ή του Πασόκ, όπως αποδεικνύεται. Και χοντρά λεφτά. Αλλά δεν λένε ψέματα. Λένε όμως και για σκάνδαλα, τα οποία ξεφουρνίζουν μάλλον καθημερινά τα χαζοκούτια, τα μεγάλα κανάλια των Αθηνών. Γιατί λέτε? Για να μας κάνουν να ιδιάσουμε με το υφιστάμενο καθεστώς και να πούμε επιτέλους ας έρθουν κάποιοι άλλοι να βάλουν τάξη σε αυτή τη χώρα. Σκάνδαλα στο ΙΚΑ, σκάνδαλα σε συντάξεις, σκάνδαλα στην καθημερινότητα δηλαδή, έτσι ώστε να μας φέρουν στον νίκη που λέμε και να πούμε επιτέλους έλα εδώ Ράιχεμπαχ, έλα εδώ Βούχεμπαχ, ελάτε κάποιοι άλλοι να βάλετε τάξη σε αυτό το ρεμουλιάρικο ρημαδιό που έχουν κάνει οι δικοί μας. Αυτό είναι το κόλπο γκρόσο. Προσέξτε. Να μας κάνουν να παρακαλάμε να έρθουν οι ξένοι να μας κυβερνήσουν, προβάλλοντας συνεχώς ρεμούλες και σκάνδαλα, τα οποία τα γνώριζαν, τα ήξεραν, αλλά απλά τα ανεχόταν τόσα χρόνια, γιατί ξέρετε έπαιρναν και κανένα μπαξισάκι ο καθένας από δάφτους, αρκετοί μάλλον από δάφτους. Μη μασάτε λοιπόν, τα σκάνδαλα θα υπάρχουν και θα συνεχίσουν να υπάρχουν όσο δεν υπάρχει σωστή διακυβέρνηση της χώρας. Και σωστή διακυβέρνηση της χώρας δεν γίνεται από ξένους. Βάλτε στο μυαλό σας. Πάμε παρακάτω. Όσον αφορά για μετά τις εκλογές, κυρίες και κύριοι, είναι γνωστό το τι μας περιμένει. Είναι γνωστό η εξαθλίωση, οι περικοπές, οι νέες φορολογίες. Και θα μου πείτε καλά τώρα, μας λέει άλλα ο Βενιζέλος, μας λέει άλλα ο Σαμαράς, μας λένε άλλα όλοι αυτοί. Μας λέγαν εδώ και 50 χρόνια μας λένε άλλα προεκλογικά. Δεν καταλάβαμε ακόμη ότι μετεκλογικά θα μας πούν άλλα και θα κάνουν άλλα? Αυτό είναι το ερώτημα. Και πάμε στις δημοσκοπήσεις. Με τα λόγω γνώσεως, αυτό που θα πω, όλες είναι ψεύτικες. Και το λέω γιατί δεν μπορεί να απέχουν, το έχω ξαναπεί, κάθε μέρα τόσο πολύ η μία από την άλλη. Τα δείγματα ελάχιστα. Η τελευταία της Public Issue, αν δεν κάνω λάθος, είναι σε δείγμα 1.200 ανθρώπων. Δηλαδή στα 10 εκατομμύρια πιάνουν ένα δείγμα 1.000 άτομα. Και αυτό το δείγμα θέλουν να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι είναι το αντιπροσωπευτικό. Αν μπείτε στο διαδίκτυο, εκεί έχει άλλα πάλι. Διάβαζα χθες μια άλλη στατιστική δημοσκόπηση, ας το πούμε,
η οποία είχε πέμπτο κόμμα του η Νέα Δημοκρατία, έκτο κόμμα του Πασόκ και πρώτο κόμμα δεν θυμάμαι αν ήταν η Δημοκρατική Αριστερά ή ο Καμένος. Πάμε στις άλλες δημοσκοπήσεις και βλέπουμε εντελώς διαφορετικά πράγματα. Η μία βάζει τη Χρυσή Αυγή με 6%, η άλλη την αφήνει απ' έξω. Η μία βάζει την Μπακογιάννη ξαφνικά με 3,1%, η άλλη την έχει στο 1,7%. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να είναι αληθινές αυτές τις στατιστικές, τουλάχιστον να είναι εύστοχες. Και αν δεν υπάρχει δόλος από τις εταιρείες δημοσκοπικές, εγώ σας λέω δεν είναι εύστοχες, γιατί είναι ελάχιστα τα δείγματα και δεν μπορούν να εμφανίσουν την πραγματική εικόνα πριν τις εκλογές. Αυτό όσον αφορά και τις δημοσκοπήσεις. Και πάμε λίγο στα τοπικά μας. Τα περισσότερα κόμματα έχουν ανακοινώσει τις υποψηφιότητες και λίγο πολύ ξέρουμε ποιοι θα διεκδικήσουν την ψήφο μας. Πρέπει λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να μετρήσουν πολλοί παράγοντες. Να βάλουμε κάτω δηλαδή πολλά πράγματα πριν να αποφασίσουμε ποιον θα ψηφίσουμε. Με το να μην πάμε να ψηφίσουμε δεν κάνουμε ζημιά σε κανέναν κακό. Κάνουμε κακό ενδεχομένως στον εαυτό μας και στη δημοκρατία. Γιατί παραχωρούμε αυτό το ιερό δικαίωμα και τη δύναμή μας ουσιαστικά σε κάποιους άλλους. Εν λευκό. Άρα λοιπόν, άποψή μου, αν θέλετε, είναι να πάμε να ψηφίσουμε. Παίρνοντας όμως υπόψη μας κάποια πράγματα σε σχέση με τα κόμματα και με τα πρόσωπα. Βλέπουμε τώρα, ξεκίνησαν πάλι κάποιοι, τα συνηθισμένα χούγια, πολέμους και χτυπήματα κάτω από τη μέση σε κάποιους υποψηφίους, προφανώς γιατί έτσι πιστεύουν ότι θα εξυπηρετήσουν καλύτερα αυτούς που στηρίζουν. Έχω λοιπόν να συμβουλεύσω ή αν θέλετε να εκφέρω την άποψή μου για να μην εκλειφθεί ως εγωιστικό. Θα ήταν προτιμότερο από τον καθένα υποψήφιο βουλευτή να συστήσει το περιβάλλον του, να είναι σοβαρή, να είναι ανθρώπινοι πάνω απ' όλα, να στοχεύουν στην προβολή των δικών τους αρετών και όχι στο πώς θα χτυπήσουν κάτω από τη μέση τους αντιπάλους. Γιατί, προσέξτε, αυτό λειτουργεί μπούμεραγκ στους ιδίους. Αν δηλαδή κατεβώ υποψήφιος εγώ και Γκορόγιας και δεν πω μέσα στις 15 μέρες αυτές τον κόσμο ποιος είμαι εγώ, τι έχω στο κεφάλι μου να κάνω, ποιες είναι οι στοχεύσεις μου και πού μπορώ να προσφέρω, παρά επικεντρώσω στο τι δεν είναι ο Γκορόγιας, στο τι δεν μπορεί ο Γκορόγιας, στον αν κατούρισε στραβά εχθές ο Γκορόγιας ή αν έφαγε, ξέρω εγώ, πονηρά με κάποια άλλη γυναίκα ο Γκορόγιας, λέω τώρα μην παρεξηγηθώ, τότε έχω χάσει εγώ το παιχνίδι. Τότε έχω χάσει εγώ την εμπιστοσύνη του κόσμου και θα με θεωρήσουν γελίο. Θα με θεωρήσουν ότι είμαι ανίκανος να προβάλλω τα δικά μου, γι' αυτό χτυπάω τον άλλον. Σαφώς και θα υπάρξει μια αντιπαράθεση. Αντιπαράθεση όμως πολιτική. Αυτό είναι μια συμβουλή, επαναλαμβάνω, φιλική. Γιατί μπορεί να αξίζει κάποιος υποψήφιος, αλλά να το χαλάσει με αυτή την έννοια το περιβάλλον του και να του κόψει ψήφους. Να ιδιάσει τον κόσμο δηλαδή, να το φέρει στα όρια του, να καταλάβει ο κόσμος ότι οι παλιωμοδίτικες μέθοδοι συνεχίζουν και να του βάλει χ. Γιατί ο κόσμος πλέον θέλει άλλα πράγματα. Θέλει να του πει κάποιος πώς θα βγει από την κρίση, πώς θα βρει το παιδί του δουλειά, πώς θα γεμίσει το τραπέζι του, πώς ενδεχομένως και του χρόνου θα έχει να φάει. Αυτά θέλει ο κόσμος. Δεν τον ενδιαφέρει τι έκανε ο ένας ή τι δεν έκανε ο άλλος. Τον ενδιαφέρει τώρα τι προτείνει ο ένας και ο άλλος. Αυτή είναι η άποψή μου. Τέλος, να πω ότι αν και μπήκαμε στην προεκλογική περίοδο και επίσημα πλέον,
αν και γίνεται ένας χαμός και ένας πανικός με τις υποψηφιότητες, είναι πολύ σύντομη αυτή η περίοδος, ενδεχομένως να πάμε και σε άλλες εκλογικές αναμετρήσεις. Μας θυμίζει λίγο την περίοδο του 89-90. Εύχομαι να μην χρειαστεί να πάμε σε άλλες αναμετρήσεις, να τα βρούνε που λέμε τα κόμματα μεταξύ τους και να οδηγήσουν τον κόσμο, την χώρα και τους Έλληνες σε καλύτερες μέρες. Πλην όμως να έχουμε τα αυτιά μας μισοανοιχτά και μισοκλεισμένα. Και όπως είπα, να πάμε να ψηφίσουμε με γνώμονα το συμφέρον μας και όχι το συμφέρον των κομμάτων ή το συμφέρον των αρχηγών ή το συμφέρον των αρμάτων. Και η κατακλείδα μου είναι η εξής, το έχω πει και άλλη φορά. Ένας βουλευτής δεν μπορεί να κάνει τίποτα, μα τίποτα περισσότερο από το να συμμετάσχει στις συνεδριάσεις της Βουλής όταν το αποφασίσει και όταν δοκιμάται, από το να συμφωνεί με τον αρχηγό του, γιατί αν δεν συμφωνήσει θα το φάει η μαρμάγκα, και από το να κάνει ερωτήσεις με το τσουβάλι, εκ των οποίων οι 99% πηγαίνουν στο καλάθι των αχρήστων. Δεν έχουν κανένα αποτέλεσμα. Προσέξτε, δεν το λέω εγώ αυτό, το είπε βουλευτής. Άρα λοιπόν ουσιαστικός ρόλος δεν υπάρχει. Απλά μετράει περισσότερο η σχέση ανθρώπινη που έχει με την τοπική κοινωνία, εκεί όπου απέτυχε παταγωδός ο κύριος Ξινίδης, η σχέση με την τοπική κοινωνία και η διάθεση προσφοράς και βοήθειας στα προβλήματα του τόπου του. Εκεί μετράει και μόνον εκεί, πιστέψτε με. Δεν έχει θεσμικό ουσιαστικό ρόλο. Γι' αυτό καλύτερα να τους κάνουν 100, όχι 300, 100. Ένας βουλευτής φτάνει στην Ξάνθη. Δεν χρειάζεται περισσότεροι. 100. Και άλλοι 10 υπουργοί και ένας πρωθυπουργός και άιντε να πάνε να κυβερνήσετε. Αυτή έτσι πραγματικά είναι η άποψή μου με το χέρι στην καρδιά, γιατί αρκετά ταΐσαμε ρεμάλια. Αρκετά ταΐσαμε περιβάλλοντα. Αρκετά ταΐσαμε ξεχασμένους που δεν πατήσαν ποτέ στις δουλειές τους. Φτάνει τόσο. Και αυτή ας είναι η βασική απέτησή μας. Να είστε καλά. Ραντεβού πρώτο Θεός αύριο γύρω στις 12 παρά 20. Να είμαστε γεροί και ζωντανοί πάνω απ' όλα και να τα ξαναπούμε. Γεια σας.